Η τέχνη είναι ένα στοιχείο της Ορθόδοξης Εκκλησίας και ζωής, το οποίο εντάσσεται στα συστατικά στοιχεία του εαυτού της. Και το λέγω αυτό διότι πολλές φορές κάποιοι λέγουν η Εκκλησία και η τέχνη, η Εκκλησία και τέχνη, θεολογία και τέχνη. Αυτό το «και» ξεχνάμε να πούμε πως είναι συμπλεκτικό. Δεν είναι δύο διαφορετικά πράγματα τα οποία απλά συμπλέκονται. Είναι προσθετικό μιας πραγματικότητας ή αποκαλυπτικό μιας συγκεκριμένης πραγματικότητας. Βέβαια, υπήρξαν στιγμές και υπάρχουν και σήμερα που πολλοί δεν κατανοούν ποια είναι η σχέση της θεολογίας με την τέχνη. Θεωρούν ότι η τέχνη είναι κάτι έξω από την Εκκλησία, έξω από την πραγματική της ζωή, τις αναζητήσεις, τις αγωνίες της, διότι ο χριστιανός τι επιζητά, μια ζωή στα έσχατα. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια πολύ ωραία παιδιά με τα μαύρα, τα οποία γράφουν στους στίχους του Πανεπιστημίου μας και αλλού φαντάζομαι, υπάρχει ζωή πριν το θάνατο. Ξέρετε, το ερώτημα υπάρχει ζωή μετά τον θάνατο είναι ένα σύνηθες ερώτημα. Και είναι και η αγωνία των ανθρώπων. Τι συμβαίνει μετά το φυσικό μου θάνατο. Αλίμονα δεν είχαμε αυτή την αγωνία. Αυτό σημαίνει ονέλογο. Σκεπτόμεθα, προβληματιζόμεθα. Έτσι, αντιμετωπίζουμε την προοπτική μας. Και αυτό ταυτόχρονα είναι και ένα στοιχείο ευτυχίας, αλλά και ένα στοιχείο έσχατης τραγικότητος. Είναι τραγικό το γεγονός ο άνθρωπος μπορεί να σκεφτεί το τέλος του και να διαλέγεται με αυτό το τέλος και να το αξιοποιεί με τον τρόπο που αυτός μπορεί να το αξιοποιήσει. Έλεγε ο δάσκαλός μου Ματσούκας χρησιμοποιώντας ένα τραγούδι έντεχνου ελληνικού ρεπερτορίου. Εμείς οι δυο πως γίναμε δυο, εμείς οι δυο που σαν εμάς δεν ήταν στον κόσμο κανένας. Και εννοούσε την τέχνη και τη θεολογία. Και το λέω αυτό σε έναν τόμο που είχα βγάλει ακόμη ως λέκτορας με τίτλο Θεολογία και Τέχνη. 1996, αν θυμάμαι καλά. Είχαμε κάνει ένα μικρό συμπόσιο. Και έλεγε ακριβώς το πράγμα. Είναι αδιανόητο να αναζητούμε τη σχέση θεολογίας και τέχνης, διότι δεν νοείται θεολογία και εκκλησία χωρίς τέχνη. Ας δούμε λοιπόν, ας επιστρέψουμε στο παρελθόν. Ας δούμε τους μεγάλους πατέρες της εκκλησίας. Οι περισσότεροι ήτανε υμνογράφοι, μουσικοί, ζωγράφοι, ποιητές. Και δεν αναφέρομαι μόνο στο Ρωμανό το Μελωδό ή στον Ανδρέα Κρήτης, αλλά και σε έναν Γρηγόριο Θεολόγο και σε έναν Γρηγόριο Νήσης και σε έναν Ιωάννη Χρυσόστομο. Η γλώσσα παντού είναι ποιητική, ανεξάρτητα αν κανείς γράφει ποίηση ή αν δεν γράφει ποίηση, με τον τρόπο που κατανοείται ως μια δομημένη και συγκεκριμένη τέχνη. Άλλωστε η ποιητική είναι ένας τρόπος υπάρξεως. Έλεγε ο Άγιος Σοφρόνιος του Έσεξ, ότι ακόμη και ο τρόπος με τον οποίο κανείς κάνει ένα καφέ σχετίζεται με την τέχνη. Τέχνη λοιπόν είναι η κάθε δημιουργικότητα. Άρα λοιπόν, πώς μπορεί να νοηθεί θεολογία και εκκλησία χωρίς δημιουργικότητα. Όταν ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, συγκρίνοντας το κατοικώνα των αγγέλων και των ανθρώπων, λέγει ότι το κατοικώνα των ανθρώπων είναι υπέρτερο των αγγέλων. Μάλλον δε των αγγέλων, δηλαδή περισσότερο από αυτό των αγγέλων. Γιατί οι άνθρωποι έχουν το αισθητικό. Πράγμα που δεν έχει ο άγγελος, δηλαδή δεν έχει σάρκα, ύλη. Εξαιτίας του αισθητικού, μπορεί, λέγει ο Άγιος Γρηγόριος, ο δεύτερος πολιούχος της πόλης μας Θεσσαλονίκης, και δημιουργεί πολιτισμό. Φτιάχνει τις κατοικίες του, καλλιεργεί τους αγρούς του, διαμορφώνει τη ζωή του με συγκεκριμένο τρόπο, έδινε συγκεκριμένα παραδείγματα. Άρα λοιπόν, τι μπορεί να κάνει ο άνθρωπος που δεν κάνουν οι άγγελοι, και γι' αυτόν τον λόγο ο άνθρωπος, το κατοικώνα του ανθρώπου είναι κοντύτερα το πρωτότυπό του που είναι ο ίδιος ο Θεός, δεν μπορεί να δημιουργήσει ο άγγελος. Ο άνθρωπος δημιουργεί. Και το βασικό χαρακτηριστικό του Θεού είναι ότι ο Θεός είναι δημιουργός. Άρα όσο ο άνθρωπος γίνεται δημιουργός δια των τεχνών, τόσο περισσότερο ομοιάζει στον ίδιο το Θεό. Καταλαβαίνετε λοιπόν τώρα ότι η σημερινή πρόσληψη των τεχνών από τον χώρο της θεολογίας και της εκκλησίας ή στον χώρο της θεολογίας και της εκκλησίας ουσιαστικά τι κάνει? Αποδεικνύει τον βαθύτερο εαυτό, την βαθύτερη φύση της ίδιας της εκκλησίας. Δεν πρόκειται για καμία κενοποίηση των πραγμάτων. Κάποιοι θεωρούν ότι όταν ασχολούμαστε με τις τέχνες στον χώρο της θεολογίας και της εκκλησίας προχωράμε σε καινούργιες διαδικασίες. Εγώ θα έλεγα ότι πρόκειται για μια διαδικασία επιστροφής στον πραγματικό εαυτό και ταυτόχρονα, επειδή δεν μου αρέσουν οι επιστροφές, μόνον οι επιστροφές, ανοίγματος του εαυτού στην εσχατολογική του προοπτική.
Όσο η Εκκλησία λοιπόν γίνεται εκκλησία της τέχνης και των τεχνών, τόσο αυτή η Εκκλησία αποκαλύπτει τον ίδιο τον λόγο της υπάρξεώς της. Και δεν αναφέρομαι μόνο στις λειτουργικές τέχνες, δηλαδή την ψαλτική, την αρχιτεκτονική, αναφέρομαι και στο σύνολο των τεχνών σήμερα, τη ζωγραφική, την μοντέρνα ζωγραφική. Πριν από λίγο καιρό, πριν από μερικά χρόνια, φοιτητριά μου έκαμε ένα διδακτορικό για την αφαιρετική τέχνη και την αποφατική θεολογία. Και δούλεψε πάρα πολύ τους Ρώσους της αφαιρετικής τέχνης. Και είδε πώς η αποφατική θεολογία, για παράδειγμα, ενός Διονυσίου Αεροπαγίτη, έχει επηρεάσει αυτή τη μορφή τέχνης. Το μαύρο κουτί, ας πούμε. Τι είναι αυτό το μαύρο κουτί? Που κάποιοι θεωρούν ότι είναι ένα ζωγραφικό έργο χωρίς κανένα νόημα. Εάν δεν έχει νόημα ένα μαύρο κουτί, δεν έχει νόημα και ο γνώφος. Θέλω να πω ότι υπάρχουν συνδέσεις, οι οποίες είναι και συνδέσεις τις οποίες μπορεί κανείς να ανακαλύψει μέσα από μια επιστημονική διαδικασία και έρευνα, αλλά και συνδέσεις και συνθέσεις ενός βαθύτερου υπαρξιακού, υπαρκτικού περιεχομένου. Έλεγε ο Γέρον Βασίλειος Γοντικάκης παλαιότερα σε ένα προλόγισμά του σε βιβλίο του Νίκου Γαβρίλη Πεντζίκη ότι κάποτε όλα τα άσχετα έχουν σχέση. Και ενώ βλέπεις ότι αυτό είναι άσχετο με το άλλο και λες τι σχέση μπορεί να έχει αυτό με εκείνο, ανακαλύπτεις ότι όλα αυτά έχουν σχέση. Διότι η ζωή είναι μια συλλογή, σύνθεση και σύνδεση τελικά μικρών ψηφίδων, οι οποίες από μόνες τους είναι ένα θαύμα, αλλά όταν συγκροτούν και έναν ενιαίο εαυτό, είναι ένα πολλαπλασιαζόμενο θαύμα. Ναι, λοιπόν, να προχωρήσουμε σε μια βαθιά κατάφαση των τεχνών, με κριτική διάθεση πάντα, κριτικό πνεύμα. Άλλωστε η κριτική διάθεση είναι μια πραγματικότητα η οποία αφορά το σύνολο της ζωής της χριστιανικής. Τίποτα δεν μπορεί να λειτουργεί πέρα από την κρίση και την ανάκριση. Γιατί κάποιοι πολλές φορές λένε «Μα αυτό το είδους η τέχνη είναι τέχνη, ίσως δεν είναι τέχνη». Μα προφανώς. Κάποια πράγματα είτε μας αρέσουν είτε δεν μας αρέσουν, είτε προωθούν την πνευματική ζωή, είτε αποκαλύπτουν είτε δεν αποκαλύπτουν. Άλλωστε, η αυθεντικότητα μιας τέχνης δεν είναι αν μας αρέσει αισθητικά ή όχι, διότι υπάρχουν πράγματα που μας αρέσουν αισθητικά, δηλαδή ο Παρθενώνας σε κάποιους μπορεί να αρέσει αισθητικά και σε κάποιους όχι. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν είναι ένα μέγιστο κορύφωμα πολιτισμού. Εκείνο που κάνει η τέχνη και αξιοποιείται ο τρόπος της εντός της Ορθοδόξου Εκκλησίας είναι να αποκαλύπτει. Όταν η τέχνη αποκαλύπτει, είναι αληθινή τέχνη. Όταν η τέχνη δεν αποκαλύπτει, εκεί νομίζω ότι πρέπει να είμαστε πολύ επιφυλακτικοί. Και έλεγε για κάτι ο Μίκης Θοδωράκης που επίσης έχει νόημα. Οπότε μια τέχνη τον ρώτησαν είναι καλή ή κακή. Και λέει: δεν θα μπω σε τεχνικά στοιχεία, συζήτηση τεχνικών στοιχείων, αλλά θα πω η τέχνη που συγκροτεί τη μνήμη, ανακοινεί τη μνήμη, είναι πραγματική τέχνη. Η τέχνη η οποία οδηγεί στην αμνησία είναι μια τέχνη η οποία απομακρύνεται από το αληθινό.